Επιστήμονες του Πανεπιστημίου Αθηνών εντόπισαν τις υψηλότερες συγκεντρώσεις του βαρέως μετάλλου που αγγίζουν τα 110, 59 και 51 μικρογραμμάρια ανά λίτρο σε ιδιωτικές γεωτρήσεις. Εξασθενές χρώμιο εντοπίστηκε όμως και σε γεωτρήσεις που ιδρεύουν το Δήμο Μεσαπίων, όπως στις περιοχές Δάφνη και Κοντοδεσπότη, με 18 και 16 μικρογραμμάρια ανά λίτρο αντίστοιχα. Μία από τις βασικές πηγές ίδρευσης των Ψαχνών και της Καστέλας του Δήμου Μεσαπίων είναι η γεώτρηση αυτή, κοντά στη μονή της Παναγίας Γουργοεπίκοου. Οι επιστήμονες του Πανεπιστημίου Αθηνών έλαβαν δείγματα από τη γεώτρηση και διαπίστωσαν ότι τα επίπεδα του εξασθενούς χρωμίου ανέρχονται σε 36 μικρογραμμάρια ανά λίτρο. Ο δήμαρχος της περιοχής, Αντώνης Μαζότης, αρνείται την ύπαρξη του επικίνδυνου μετάλλου στα υπόγεια ύδατα και μάλιστα αρνήθηκε να μιλήσει στο Sky για τα ευρήματα της επιστημονικής έρευνας. Ωστόσο, εξασθενές χρώμιο εντοπίστηκε και σε χημική έρευνα που έγινε από ιδιωτικό εργαστήριο για λογαριασμό του Δήμου Μεσαπίων στις αρχές Μαΐου. Σύμφωνα με τον αντινομάρχη Ευβίας, η νομαρχία έστειλε δείγματα υδάτων από το δίκτυο ίδρευσης της περιοχής στο Γενικό Χημείο του Κράτους για ανάλυση. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι τα επίπεδα ολικού χρωμίου δεν ήταν πάνω από 50 μικρογραμμάρια ανά λίτρο, που είναι και το ανώτατο επιτρεπόμενο όριο. Ωστόσο, ουδέποτε μετρήθηκε το εξασθενές χρώμιο. Το εξασθενές χρώμιο βέβαια δεν το μετράμε, γιατί το Υπουργείο Υγείας λέει ότι δεν υπάρχουν όρια θεσπισμένα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ελλάδα. Που σημαίνει ότι εγώ αν μετρήσω το εξασθενές και βρω 10 ας πούμε, τι λέω στον κόσμο, πίνετε νερό ή μην πίνετε?